Έχουμε ακόμα. Το πήρε πίσω με τη μία ώρα. Το πήρε πίσω. Θα του δίνεις το ποτηράκι που μπήκε η καρύδα μέσα, ναι. Το όφωσε. Ωραία. Γεια σας παιδιά! Καλώς ήρθατε σε ακόμα ένα καινούριο βίντεο. Σήμερα θα παίξουμε υπτάμενες καρύδες. Μπράβο Ράφα, υπτάμενες καρύδες. Και έρχεται τσουλώντας. Το άρπαξε ο Ράφα. Για να το δούμε. Γύρνα το Ραφαήλ να το δούμε. Νάτες οι υπτάμενες καρύδες. Φέρ' το εδώ κοντά να το δείξω στην κάμερα. Μην το τσουλήσεις. Λοιπόν, άστο. Έχουμε υπτάμενες Καρύδες. Απλό. υπτάμενες καρύδες. Λοιπόν, λέει διαρκεί περίπου 20 λεπτά. 20 λεπτά. Ναι, από 6 συν. 2 άτομα παίζουνε. Μπορούμε και περισσότερα να παίξουμε βασικά. Ναι. Μπορεί και όλοι. Λοιπόν, όπλισε, στόχευσε και ρίξε. Βλέπετε εδώ πέρα το παιχνίδι στημένο. Δεν μπορούμε πολύ γιατί έχει 2 μαϊμούδες. Ναι, εξφενδώνησε τις καρύδες σου. Μόνο με 2 μπορούμε. Λοιπόν, πάμε να τα ανοίξουμε. Έλα, να δούμε τι θα κάνουμε. Ανοίγω εγώ. Ανοίγει έτσι. Δεν θα κάτσω. Μπράβο Ράφα. Πάτα, πάρξε όλα κάτω. Πάμε, για να δούμε τι έχει. Δώσε μου το σακουλάκι. Δώστε μου. Περίμενε λίγο. Α, άνοιξε η Άννη. Δεν θα λίγο λάβω. Μην τα σκίσετε, απλά βγάλτε την. Εγώ δεν το Λοιπόν, υπάρχουν 2 μαϊμούδες καταπέλτες. Ορίστε. πάρτο. Άστο στην άκρη, Ραφαήλ. Ορίστε μια μαϊμού με τεράστια ίσια χέρια που χαμογελάει. Λοιπόν, τι κάνει αυτή η μαϊμού? Με τρομάζει λίγο. Είναι καταπέλτης. Κάνει τα χέρια κάτω και πετάει τις καρύδες. Αυτό εδώ το πετάει προς τα πίσω. Δηλαδή κάνει έτσι και πετάει την καρύδα κατά εδώ μεριά. Πάρτε. Αλλιώς άμα την έχουμε έτσι θα πάει. Λοιπόν, προς τα φέρω το χαρτάκι της πίστας. Μέσα μήπως έμεινε το χαρτάκι από την πίστα. Α, να τα. Λοιπόν, έχουμε κάρτες που τις χρησιμοποιούμε. Αυτές εδώ είναι οι 2 κάρτες που βάζουμε τα ποτήρια τα κερδισμένα. Θα δούμε, θα πούμε τους κανόνες. Και έχουμε και αυτές εδώ τις κάρτες που κάθε κάρτα κάνει κάτι διαφορετικό. Στην αρχή τις μπερδεύουμε και επιλέγει ο κάθε παίκτης 2 κάρτες και μέσα στο παιχνίδι μπορεί να τις χρησιμοποιήσει. Έχει διάφορες κάρτες. Αυτός κοιμάται, αυτός έχει γυαλιά, κοροϊδεύει, αυτή είναι μια σπίδα, το δάχτυλο, εδώ πέρα κλείνουν τα μάτια. Αυτή με τα γυαλιά. Έχει διάφορες. Λοιπόν, τι κάνουμε σε αυτό το παιχνίδι? Παίρνει ο καθένας από μια Μαϊμού. τέτοια κάρτα και από μια μαϊμού. Πάρ' την Ραφαήλ. Θα καθίσουμε έτσι. Ναι. Καθίστε απέναντι στο χαλί. Την πίστα τη χτίζουμε έτσι. Όπως δείχνει εδώ πέρα. Λοιπόν, έχουμε στήσει εμείς την πίστα όπως πρέπει. Έχουν καθίσει απέναντι ο Ιωάννης με τον Ραφαήλ, με τις μαϊμούδες στα χέρια. Όχι εδώ. Ο Ραφαήλ έχει τις πράσινες καρύδες εδώ πέρα. Φιλαράκια. Καρύδες είναι ρε τσομπανακό και ο Ιωάννης έχει εκεί πέρα τις καφέ καρύδες. Εδώ πέρα είναι οι 2 μαϊμούδες τους που θα πετάνε τις καρύδες ανάποδα και πρέπει να μπουν μέσα στα ποτηράκια. Λοιπόν, θα διαλέξουν τώρα τις κάρτες που είπαμε πριν για να δούμε τι θα κερδίσει ο καθένας και πώς θα τις χρησιμοποιήσει με έξυπνο τρόπο για να μπορέσει
να κερδίσει το παιχνίδι. Έλα Γιάννη, διάλεξε 2 κάρτες. Μία εκείνη και άλλη μία. Μία. Ναι. Ωραία. Έλα Ραφαήλ και εσύ. Διάλεξε 2 κάρτες. Αυτή Ναι. και αυτή. Ωραία. Νάτες οι κάρτες μας. Και για να δούμε αυτή εδώ που κοιμάται, τι κάνει. Αυτή εδώ δηλαδή. Ο διαιτητής κοιμήθηκε. Μπορείτε να χρησιμοποιήσετε αυτή την κάρτα όταν κάποιος έχει πραγματοποιήσει μια επιτυχημένη βολή και ετοιμάζεται να πάρει το κερδισμένο του κύπελο. Με αυτή την κάρτα ακυρώνεται η επιτυχημένη προσπάθεια του αντιπάλου και αντί να πάρει το κύπελο πρέπει να ξαναρίξει. Καταλαβες? Ωραία. Δηλαδή, πες ότι βάζει ο Ραφαήλ μία και λες και χρησιμοποιώ την κάρτα μου και άφησε πίσω το κύπελο. Εντάξει, την έχετε και οι δύο αυτήν. Και ο Ραφαήλ έχει την ασπίδα που μπορεί να τη χρησιμοποιήσει. Δείξε Ραφαήλ, άμα έχεις την ασπίδα, τη βάζει σε ένα κερδισμένο κύπελο επάνω για να μην μπορεί ο Όταν κερδίσεις. Ναι, στο δικό του κερδισμένο. Τη βάζει πάνω στο ποτηράκι για να μην μπορεί ο Γιάννης να βάλει μέσα καρύδα. Και τι άλλη έχουμε? Και αυτή είναι ότι ο άλλος πρέπει να κλείσει τα μάτια του και να ρίξει. Με κλειστά μάτια. Ναι, πρέπει να ρίξει με κλειστά μάτια. Και ξεκινάμε να παίζουμε. Ο μικρότερος ξεκινάει ο μικρότερος, που είναι ο Ράφας ο Πιλάφας. Πέταξε την πράσινη με τον καταπέλτη. Παρακαλώ, περίμενε να πες μου. Πάρε τις κάρτες σου στην άκρη. Θέλω να πάω λίγο πιο πίσω. Παίξε Γιάννη, εκεί πέρα μια χαρά είσαι. Εδώ. Εντάξει, εκεί καλά είσαι. Βαράει ο Γιάννης. Έξω. Έξω και ο Ραφαήλ. Λίγο πιο δυνατά. Τι ξεψυχισμένες βολές είναι αυτές, βάρεστε? Ωχ! Πήγε πάνω στον Ιάννη. Λοιπόν, Πάω στα πόδια του Ιωάννη. θέλει κάπου στη μέση Ναι. το χεράκι. Λίγο πιο δυνατά από αυτό που έκανε ο Ράφα. Ωραία. Τόιν. Στο κόκκινο. Ναι. Λοιπόν, όταν μπει μέσα σε ένα κόκκινο ποτηράκι, Ξαναπέζω. παίρνει το ποτηράκι στη μεριά του Ραφαήλ ή ο Ιωάννης όποιος το κέρδισε και έχει μια δεύτερη ευκαιρία να ξαναπαίξει. Έτσι πως είναι τώρα στημένο το παιχνίδι, Ιωάννη τράβα λίγο την κάρτα σου πιο πίσω γιατί είναι πιο κοντά η δικιά σου. Ναι. Λίγο κι άλλο ακόμα, λίγο ακόμα. Εκεί, εντάξει. Δεν γυρίσω. Άστες τις κάρτες. Λοιπόν, τώρα ο Ιωάννης μπορούσε να χρησιμοποιήσει την κάρτα του Ναι. για να μην πάρει ο Ραφαήλ το κόκκινο. Αλλά το ξέχασε, δεν πειράζει. Να έχετε το νου σας. Εντάξει. Ναι. Πάμε. Βάρατε τη δεύτερη βολή σου Ράφα. Ωραία. Ο Ιωάννης. Ένα κίτρινο τζοτζόνι. Ένα κίτρινο τζοτζόνι. Σε αυτό το παιχνίδι το καλό είναι ότι μπορείς να πάρεις και το ποτηράκι. Μπήκε μέσα και βγήκε. Μπορείς να πάρεις και το ποτηράκι του αντιπάλου σου. Δηλαδή, άμα ο Ιωάννης ή ο Ραφαήλ κάνει λίγο πιο δυνατή βολή και πάει στο ποτηράκι του Ιωάννη, το παίρνει. Το παίρνει, ναι. Πάμε Ράφα. Να, είδες, έκανες καλή βολή τώρα. Απλά έχεις με περισσότερες πιθανότητες στα πολλά ποτηράκια. Τάκ, δεύτερο ο Ιωάννης, δεύτερο ποτηράκι, το βάζει στη θέση του. Ναι, χρησιμοποίησε την. Μπράβο Ραφαήλ. Τη χρησιμοποιεί ο Ραφαήλ, την κάρτα του. Πάρ' την καρύδα σου από μέσα. Από την καρύδα μου. Ναι. Όχι Ραφαήλ, δεν το παίρνεις, το αφήνεις πίσω από εκεί που ήταν. Βάλ' το ξανά. Και τώρα αυτή η κάρτα στην ουσία καίγεται και δεν μπορεί να την ξαναχρησιμοποιήσει. Μπράβο Ραφαήλ, άστην εκεί. Και τώρα ξαναβαράς Ιωάννη. Το είδες, τη χρησιμοποίησες έξυπνα Ραφαήλ. Παίξε.
Τσαμάγιες αγέλασες. Πάμε. Ωραία. Βάρα Γιάννη. Θέλω να το βάλω εδώ μέσα. Πού πάει καρύδι? Αν χτυπήσει κάτω και μπει μετράει. Άμα μπει μέσα, ναι, μετράει. Να μπει θέλουμε. Ραφαήλ, πολύ δυνατές βολές κάνεις. Λίγο πιο χαλαρά τον καταβέλτη σου. Το καταβέλτη. Ο Ραφαήλ τον έλεγε καταβέλτη όταν ήταν πιο μικρός. Οπ, Ναι. το τσίπησε το ποτηράκι. Ραφαήλ, πολύ δυνατές βολές κάνεις. Πιο λίγο το χεράκι του. Καλά τα πας. Έχεις ένα κόκκινο. Πάμε, αυτό το παιχνίδι είναι αναπάντεχο. Δεν είναι εύκολο να κερδίσεις. Εκεί που νομίζεις ότι κερδίζεις, ξαφνικά αρχίζει ο αντίπαλος και βάζει μέσα στα ποτηράκια σου. Παραλίγο για κόκκινο πήγε. Οπ, το τσίπησε και ο Ράφα το ποτηράκι. Όχι. Το παίρνει πίσω, απαντεώνα. Ωραία, κάκι και η κάρτα του Γιάννη. Τώρα έχουμε ίσως. Και ξαναβαράει ο Ραφαήλ. Πάρε ξανά. Σκέψω τώρα να πει. Ναι, υπάρχει περίπτωση. Ναι, υπήρχε περίπτωση. Φυσικά. Μα όταν κάθομαι. Χτύπησε κάτι και μπήκε μετά. Όταν κάνω έτσι. Ναι. Μου πονούν τα ποδάρια. Πώς σε βολεύει να κάθεσαι? Πώς σας βολεύει να κάθεστε? Κάθεστε όπως σας βολεύει, απλά θέλω να φαίνεστε. Εντάξει. Μου ήταν λίγο στραβά. Ωραία, εντάξει, όπως σε βολεύει. Αυτό το παιχνίδι δεν μπορούσαμε να παίξουμε πάνω στο τραπέζι μας γιατί θα κυνηγούσαμε μόνο τις καρύδες. Δεν θα παίζαμε. Δεν μπορούσαμε να τις βρούμε. Ναι, πάμε. Σειρά του Ραφαήλ. Οπ! Μπράβο Ραφαήλ. Ραφά, τώρα μπορείς να χρησιμοποιήσεις την ασπίδα σου για να τη βάλεις στο σημαντικό σου ποτηράκι. Ποιο είναι πιο σημαντικό ποτηράκι από αυτά που έχεις? Εκείνο, γιατί άμα το βάλει ο Ιάννης και θα στο πάρει και θα ξαναπαίξει. Άρα χρησιμοποιείς την κάρτα σου για να καλύψεις το ένα ποτηράκι και άμα κουμπίσει ίσα ίσα η καρύδα στην κάρτα, κατευθείαν την αφαιρούμε. Εντάξει? Ναι, τη βγάζουμε. Και Και καίγεται και την αφήνουμε στην άκρη. Αν την ακουμπήσει όμως. Αν δεν την ακουμπήσει, μένει εκεί πέρα σε όλη τη διάρκεια του παιχνιδιού. Ωραία. Συνεχίζει ο Ιάννης. 3-2 νικάει ο Ιάννης. Είναι πολύ ωραίο παιχνίδι. Εμένα μου άρεσε πολύ. Πάρ' την καρδιά σου από μέσα. Εν τω μεταξύ ξέχασα να πω ότι οι καρύδες. Παίξτε εσείς. Σημάδεψε Ραφαήλ. 3-3. Οι καρύδες στα ποτηράκια που έχει βάλει ο Ιωάννης, άμα το πάρει ο Ραφαήλ το ποτηράκι του Ιωάννη, έχει μέσα την καρύδα του Ιωάννη. Οι καρύδες μένουν μέσα. Πάμε. Όχι! Μπήκε και βγήκε Ραφαήλ. Πολύ καλή βολή. Μπράβο. Ναι. 3-3. Ο Ραφαήλ έχει αβαντάζ, νομίζω. Γιατί έχει μια κάρτα εκεί που καλύπτει ένα ποτηράκι. Νομίζω ότι πρέπει να αρχίσει η μάχη τώρα να πάρετε τα ποτηράκια του άλλου. Για να σας δω. Εγώ πάντως ήθελα να πάρω αυτά. Ωραία. Παραλίγο. Μπράβο. Πάμε κατάρι πας καρύδες. Όχι δοκάρι. Ωραία, πάμε. Πολύ ωραία, έτσι να έχει ροή το παιχνίδι. Πέτα την καρύδα του Γιάννη πίσω. Μπράβο. Πολύ καλά πάτε. Μάμα, είχα κύριο με τον αγκώνα που είναι πολύ καλός. Α, ναι, έχει μια κάρτα που ο αντίπαλος πρέπει να βαρέσει με τον αγκώνα. Και εγώ είμαι πολύ καλός. Ναι, την άλλη φορά κόντεψα να το βάλει που παίζαμε. Ναι, έτσι. Αλήθεια. Ωραία Ραφαήλ, πολύ καλά τα πας. Γιάννη, εσύ δεν σημαδεύεις καλά με... Α, του Ραφαήλ τα ποτήρια σημαδεύεις απατεώνα. Σε βλέπω εγώ, εκεί κοιτάζεις. Πάμε. Ναι, το βάλε. Και τώρα, τι γίνεται? Παίρνει του Ραφαήλ και πρέπει να το στήσει πάνω. Στην ουσία τώρα ποιος κερδίζει πρώτος? Γιατί δεν είπαμε ποιος κερδίζει. Όποιος καταφέρει να κάνει την πυραμίδα με
με τα ποτηράκια πρώτος, δηλαδή 1, 2, 3, 4, 5, 6 ποτηράκια, αυτός κερδίζει και το παιχνίδι. Αλλά μέχρι τότε έχουμε ακόμα. Το πήρε πίσω με τη μία. Το πήρε πίσω. Θα του δίνεις το ποτηράκι που μπήκε η καρύδα μέσα, ναι. Το όφωσε. Ωραία. Και ξανά πίσω. Αυτό είναι το ωραίο. Αυτό είναι το ωραίο του παιχνιδιού. Και άμα συνεχίσετε να το κάνετε αυτό και τελειώσουν οι καρύδες σας, γιατί οι καρύδες μένουν μέσα στα ποτηράκια και κάποτε μπορεί να τελειώσουν οι καρύδες. Κερδίζει αυτός που έχει τα περισσότερα ποτήρια μαζεμένα. Και άμα σε περίπτωση ισοπαλίας, δηλαδή έχετε 3 και 3 ποτήρια και σας τελειώσουν οι καρύδες, νικάει αυτός που έπαιξε τελευταίος. Εντάξει, πάμε. Πάμε, είναι... Και μην το ξαναπαίρνει πίσω μετά. Μπράβο! Πάρα πολύ καλά πήγε αυτό το παιχνίδι. Έχει μείνει ένα κόκκινο κουβαδάκι. Αυτό το είδα, μπήκε και πετάχτηκε. Ωραίο. Ραφαήλ, βάλε καλά την ασπίδα σου γιατί κουνήθηκε λίγο από τα χτυπήματα. Χωρίς να την ακουμπήσει καρύδα βέβαια. Μπράβο! Το παίρνει πίσω και ανεβαίνει πάνω το ποτηράκι. Ω, τρίποντο ήταν αυτό, ξανά πίσω. Τι γίνεται σε αυτό το παιχνίδι, φοβερό. Σοβαρά τώρα. Μία όλος. Μόλις μου το πήρε το ξαναπήρε πίσω. Πολύ καλό, μπράβο. Και σκέψου μετά πάλι μπαίνει. Τα γκρέμισε, γκρέμιστα. Σήκωσε τα. Πέτα την. Εκεί στην άκρη θα τις πετάτε τις καρύδες, όχι μες στη μέση του παιχνιδιού. Έλα παίξω. Μπράβο, το πήρε. Ξανά πίσω. Μπρος πίσω το παιχνίδι. Δοκάρι. Τι γίνεται. Μία εδώ, μία. Άντε το είπαμε, παίξε. Πιο πολύ μιλάς παρά παίζεις. Ωραία. Και ξανά πίσω. Μπα τι γίνεται. Σοβαρά τώρα. Δεν θα τελειώσει ποτέ. Δεν θα τελειώσει. Νομίζω με καρύδες θα τελειώσει. Πάμε. Βάλε Ράφα. Εγώ έχω 3. Ωραία. Μπορώ να κάνω και... Πού, από πάνω πέρασε. Σιγά. Ράφα, χτύπησε το σαγόνι σου και πει θα μπαινε μέσα. Πρόσεχε. Σε είπα να μην σκύψεις γιατί μπορεί να χτυπήσει το κεφάλι σου. Ναι. Να πω ότι ο Ιωάννης έχει μαζέψει 5 και θέλει άλλο 1. Εντάξει. Τώρα εγώ θα προσπαθούσα, Ραφά, να πάρω μερικά ποτήρια του Ιωάννη. Γιατί θα σε νικήσει. Προσπάθησε να κάνεις μεγάλη βολή. Μακριά το κεφάλι σου. Το κεφάλι σου πιο μακριά. Κλείς τα μάτια. Όχι. Α, έχεις. Ναι, κλείς τα μάτια. Κλείς, δεν πειράζει. Μην του τη δίνεις, μην του τη δίνεις. Α, την καίω. Απλά την καίς. Πρέπει ο Ραφαήλ τώρα να κλείσει τα μάτια. Φύγε Ραφαήλ, φύγε Ραφαήλ, Ιάννη. Και ξαναπέζει. Και ο Ραφαήλ, παιδιά, μπήκε ο Γιάννης, δεν ξέρω αν φαίνεται. Μπήκε ο Γιάννης μπροστά και με κλειστά μάτια έβαλε στο κόκκινο ποτηράκι. Και ξαναπέζει. Πάμε Ράφα. Πέταγα το κόκκινο. Ναι, με κλειστά μάτια. Ποιος είσαι? 2-2. Ο τελευταίος σαμουράι. Πάμε του Γιάννη. Ναι, όχι. Λίγο. Λοιπόν, ο Γιάννης είναι πολύ κοντά. Πρέπει να πάρει ακόμα μία, όποια και να πάρει. Περίμενε Ραφαήλ, μην βιάζεσαι. Έλα. Στο Γιάννη τα ποτήρια σημάδεψε. Πάμε δυνατά. Όχι! Πήγε να κουμπίσει κάτω και να πάει. Ναι, ακούμπησε. Ναι. Κι άλλο μακάρι. Χαλασμός γίνεται. Τι έγινε, έπεσε μέσα.
Θα αφήνεις λίγο απόσταση στα ποτηράκια, στηρίζονται καλύτερα. Έλα. Στραβά την έχεις τη μαϊμού σου, ρε Ραφά. Εντάξει. Και κυρίες και κύριοι, έχουμε νικητή. Έχουμε νικητή. Έλα, βάλ' τα καλά. Γύρνα και την κάρτα σου εδώ να δω. Άστα, δεν πειράζει, θα τα πλύνουμε, τα βάλουμε στο φούρνο, στο πλυντήριο πιάτων, στο φούρνο πιάτων. Έλα, εντάξει, άφησε τα. Α, γύρνα το σιγά σιγά να δούμε, θα τα καταφέρεις. Γύρνα την κάρτα σου. Σιγά σιγά, σιγά σιγά. Άστο, φαίνεται, μια χαρά είναι εκεί, άστο. Λοιπόν, ήταν ένα από τα καλύτερα παιχνίδια που έχω δει. Νικητής ήταν ο Ιωάννης, αλλά ο Ραφαήλ έπαιξε πάρα πολύ καλά. Έχει τα δύο πιο σημαντικά ποτήρια, τα κόκκινα. Και κάνει μια βολή Ράφα, έτσι από εκεί. Για να δούμε. Όχι, δοκάρι! Θα κάνω κι εγώ τώρα μία. Άντε, κάνει και εσύ μία. Αυτό ήταν το βίντεο μας, παιδιά. Με τις? Με τις υπτάμενες καρύδες. Ναι, Ραφαήλ. Αυτό σας άρεσε το βίντεο, κάντε εγγραφή στο κανάλι, like στο βίντεο και τα λέμε την επόμενη φορά. Μπράβο τα αγοράκι μου, γεια σας!